καταγράφηκε με τη Λεπίδα. Όχι τη Γραφίδα, τη Λεπίδα. Θα πάμε σε ένα πολύ όμορφο τοπίο, σε ένα φανταστικό καταράκτη, στο βουνό του Πάρνονα, στο νομό της Αρκαδίας. Είναι ένα άγνωστο θαύμα εκεί στις παρυφές του Πάρνονα. Η ιδανική εποχή για να πάμε στους καταράκτες, σκεφτείτε, είναι τώρα το Μάιο. Μπορεί κανείς να πάει από το Γενάρη μέχρι τον Ιούνιο, αλλά αν μπορείτε μέσα στο μήνα που διανύουμε, μέσα στο Μάη, για περάστε μια βόλτα εκεί από Βόρεια Κινουρία. Πάμε στην Αρκαδία, πάμε λοιπόν στους καταράκτες. Και πηγαίνετε, γιατί τα νερά είναι τόσο πράσινα, τόσο διάφανα, σαν να είστε σε θάλασσα και θα θέλετε να βουτήξετε. Γι' αυτό επιμένει ο Πέτρος τώρα να πάτε, για να κάνετε βουτιά. Κώστα, βρισκόμαστε σε ένα υπέροχο σημείο. Ακούμε τα νερά από το φαράγγι της Λεπίδας. Έτσι. Και εδώ κάπου μέσα στο μονοπάτι είναι κρυμμένο ένας φυσικός θησαυρός του Πάρνονα. Έτσι. Είναι το φαράγγι της Λεπίδας, το οποίο είναι όπως θα περπατήσουμε και θα το δούμε τώρα λίγο εδώ πιο πάνω. Και η πορεία του πηγαίνει στον Πλάτανο και κατεβαίνει, πέφτει στο ποτάμι της Βρασίας και πέφτει στον Αιγωλικό κόλπο. Οι πηγές ξεκινάνε από τη Λεπίδα, έτσι. Επιφανειακά τα νερά αυτή τη στιγμή. Και είναι ανάμεσα στη Μαλεβή, στον Ιερό Ναό Μαλεβής και στον Αγιάννη. Κατά τις μαρτυρίες και τις μελέτες που έχουν κάνει, είπαμε ότι τα νερά λοιπόν είναι υπόγεια, αλλά τους χειμερινούς μήνες, λόγω με τα χιόνια, με τα νερά και αυτά, αυλίζεται πάρα πολύ νερό, το οποίο κατεβαίνει εδώ πέρα λοιπόν στους καταράκτες και συνήθως κρατάει από τον Ιανουάριο μέχρι τους πρώτους μήνες του Ιουνίου. Η καλύτερη εποχή λοιπόν για να έρθει κάποιος εδώ πέρα είναι το Μάιο μήνα. Ορμητικά νερά. Ορμητικά νερά και θα το δείτε και λίγο πιο πάνω εδώ. Τώρα είχαμε κάνει σε συνεργασία με τον Πάρνονα, είχαμε κάνει αυτό το μονοπάτι, ένα ξύλινο μονοπάτι. Η καλύτερη εποχή λοιπόν είπαμε για να έρθουν οι επισκέπτες εδώ πέρα είναι την Άνοιξη. Γιατί πέφτει και η στάθμη του νερού, είναι πιο βατό το μέρος και μπορεί κάποιος λοιπόν να μπορεί να μυρίσει τη ρίγανη, το φασκόμηλο. Έχει ρίγανη εδώ? Έχει ρίγανη βέβαια. Έχει ρίγανη και καλής ποιότητας ρίγανη. Α, νάτι. Έτσι. Αυτή λοιπόν. Αυτό του σημείου που πάμε τώρα από τον Αγιάννη πόσο είναι? Είναι περίπου με τα πόδια 3/4. Να κάνουμε τη διαδρομή από τον Αγιάννη μέχρι εδώ. Πεζοπορία δηλαδή από τον Αγιάννη μέχρι τους καταράκτες. Μέχρι τους καταράκτες. Τους χειμερινούς μήνες η ορμή του νερού είναι πολύ μεγάλη και με τη δύναμη και την ορμή του νερού δημιουργούνται μικρές λιμνούλες. Σαν μικρές πισίνες. Νομίζει κάποιος ότι έχει πάει κάποιος γλύπτης και το έχει φτιάξει με τα χέρια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Τις πέτρες. Λαξεύει το νερό κάθε χρόνο. Έτσι, λαξεύει και κάθε φορά λοιπόν αρχίζει και κάνει κάτι καλύτερο. Κάνετε μπάνιο εδώ? Ναι. Όταν πέφτει λοιπόν η στάθμη του νερού και μιλάμε στους καλοκαιρινούς μήνες, αρχές δηλαδή τέλος Μαΐου, αρχές Ιουνίου, κάνουμε μπάνιο. Είναι κρύο όμως. Είναι λίγο κρύο, αλλά είναι πάρα πολύ. Και τώρα φτάνουμε στην ομορφιά. Φτάνουμε λοιπόν έτσι, στη μαγεία της φύσης. Βρισκόμαστε στο δεύτερο επίπεδο που σχηματίζει ο καταράκτης της Λεπίδας. Όπως βλέπετε πίσω μου τα νερά
πέφτουν στην αρχή από ύψος 30 μέτρων, σχηματίζοντας μια μικρή λίμνη. Ακολουθεί δεύτερη πτώση 15 μέτρων για να βρεθούμε σε αυτό το επίπεδο. Δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα βέβαια να βρεθεί στη μέση της λίμνης. Αλλά πιστέψτε με, η εικόνα είναι μαγευτική. Ακολουθεί τρίτη πτώση για να ενωθούν με το φαράγγι της Λεπίδας και να καταλήξουν στον Πλάτανο σε έναν ακόμη καταράκτη. Δεν ήτανε, δεν είχα δίκιο που σου λέγανε πράσινα τα νερά, τόσο πράσινα που λες που να βουτήξω εδώ. Εμένα ένα πραγματάκι με χαλάει που δεν έχω καταλάβει γιατί το έχουν αυτό εκεί. Εκεί όπως κάθεσαι στα βράχια έχει ένα κολονάκι από μπετό με μια σιδερόβερκα που βγαίνει απ' έξω. Δεν καταλαβαίνω, βάρκα θα δέσουν πραγματικά. Είναι πολύ αστείο. Αλλά είναι όνειρο. Βάλτε τη Λεπίδα στο πρόγραμμα. Πάμε τώρα εμείς σιγά σιγά στην Ανδρίτσα. Να ξέρετε, ήταν Μάη.